Ο πρώην διεθνής διαιτητής και νυν στέλεχος της διαιτησίας Κύρος Βασάρας βρέθηκε το Σάββατο στην πόλη της Λάρισας με σκοπό να μιλήσει σε ενδιαφέρουσα εκδήλωση που διοργάνωσε η ΕΠΣ Λάρισας σχετικά με τις νέες εξελίξεις και τις τροποποιήσεις στους κανονισμούς και τους κανόνες διαιτησίας ποδοσφαίρου. Στην εκδήλωση που πραγματοποιήθηκε στην αίθουσα συνεδριάσεων της ΔΕΙΑΛ, παραβρέθηκε πλήθος κόσμου, ενώ μεγάλη εκπροσώπηση είχαν οι προπονητές, οι ποδοσφαιριστές, αλλά και οι παράγοντες των ομάδων, όπως φυσικά και οι διαιτητές, που ήταν και οι άμεσα ενδιαφερόμενοι. Από πλευράς ΕΠΣ παραβρέθηκαν στην εκδήλωση οι κύριοι Γκούμας, Πουλαράκης και Νίτσας, ενώ στην κάμερα της TRT μίλησαν για τους στόχους της εκδήλωσης τόσο ο ίδιος ο κύριος Βασάρας, όσο και ο πρόεδρος της Επιτροπής Διαιτησίας της ΕΠΣ Λάρισας, κύριος Τέλης Γκούμας. Σήμερα είναι μια προγραμματισμένη συγκέντρωση. Αφορά την ενημέρωση των κανόνων ποδοσφαίρου, τις νέες τροποποιήσεις. Θα συζητήσουμε και θα δούμε διάφορες φάσεις, με διάφορα φυσικά θέματα που αφορούν το ποδόσφαιρο, καυτά θέματα σε θέματα κανονισμών. Είναι μια προσπάθεια που έχει ξεκινήσει εδώ και πάρα πολύ καιρό. Έχει ξαναγίνει στη Λάρισα. Θέλω να ευχαριστήσω για την πρόσκληση για την Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων και την Επιτροπή Διαιτησίας καθώς και το Σύνδεσμο Διαιτητών Ποδοσφαίρου Λάρισας. Γιατί αυτή είναι μια πολύ καλή στιγμή, έτσι ώστε να μπορούμε να μιλήσουμε σε όλους τους φορείς, σε όλους αυτούς πραγματικά που βρίσκονται μέσα στο γήπεδο. Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους συμμετέχοντες στην ημερίδα που κάνουμε σήμερα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον κύριο τον Βασάρα, ο οποίος για πολλωστή φορά μας τίμησε στην Ένωσή μας. Η Ένωση της Λάρισας είναι τυχαία, από τις τυχερές ενώσεις λόγω του ότι ο Δήμος, η Περιφέρεια, ο Σεβασμιότητος, ο Μητροπολίτης και όλοι οι φορείς είναι δίπλα μας. Αγωνιζόμαστε, έχουμε όνειρα, έχουμε φιλοδοξίες, πιστεύουμε στα παιδιά, πιστεύουμε στους διαιτητές, κάνουμε ό,τι δυνατόν το καλύτερο για την κατάρτισή τους και πιστεύω ότι σύντομα θα έχουμε τα ανάλογα αποτελέσματα.